Λοιπόν, οπότε το ξεκινάω. Εντάξει, εμείς δεν έχουμε ανάγκη το full screen, βλέπουμε. Όλα τα έχουμε ανάγκη. The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Δεν τρώμε τέτοια, μόνο σκέτο καφέ. Γεια σας από την Αθήνα, είμαι ο Αντώνης Ολαβέρας. Σας καλωσορίζω και στο σημερινό μάθημα από το διαδίκτυο. Σήμερα έχουμε μαζί μας δύο εκλεκτούς συναδέλφους, οι οποίοι ασχολούνται πολύ με την νευροπάθεια. Θα ξέρετε όλοι, η νευροπάθεια είναι μια σημαντική επιπλοκή του διαβήτη. Δυστυχώς, οι περισσότεροι από εμάς που ασχολούνται με το διαβήτη, αλλά και οι παθολόγοι, δεν κοιτάνε αν ο άρρωστος έχει όντως νευροπάθεια. Δεν κάνουμε καλή κλινική εκτίμηση, διότι δεν έχουμε συνήθως χρόνο, ο χρόνος μας πιέζει. Όμως, όπως θα ακούσετε αργότερα, στη συνέχεια πρόκειται για μια σημαντική επιπλοκή του διαβήτη. Έτσι, ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Μιγδάλη, που είναι συντονιστής διευθυντής στο ΝΙΜΙΣ, και την Λία Γεννάκη, επιμελήτρια στο ίδιο νοσοκομείο, και είναι οι δύο υπεύθυνοι σε μια μεγάλη μονάδα, ένα μεγάλο διατρικό κέντρο, με πολλή εμπειρία. Και έτσι με πολύ ευχαρίστηση και νομίζω κέρδος θα έχουμε όλοι στο τέλος της συνάντησης, να ακούσουμε νομίζω ότι όσο πολυπόμεθα, όλοι πολυπόμεθα, θα μας πει και ο κ. Μιγδάλης, πολυπόμεθα περισσότεροι στο να διαγνώσουμε και να κοιτάμε αν ο άρρωστος έχει νευροπάθεια, αλλά και στην αντιμετώπιση του. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ηλία και Ρατάσα, που ήρθατε σήμερα στο κοντά μας. Και εγώ από μέρους μου να καλησπερίσω όλους σας για το ενδιαφέρον και την παρακολούθηση. Μπορεί κάλλιστα οποιαδήποτε στιγμή να διακόπτεται, αλλά στο τέλος οπωσδήποτε, αν υπάρχει χρόνος και διάθεση από μέρους σας, θα δεχτούμε όποια ερώτηση. Ο τίτλος, όπως βλέπετε, που τον έχει βάλει το Διοικητικό Συμβούλιο της Ελληνικής Διαβητολογικής Εταιρείας, είναι η πρώιμη διάγνωση και αντιμετώπιση της διαβητικής νευροπάθειας. Θα πρέπει να πούμε ότι η διαβητική νευροπάθεια, αυτά που ακούσατε και από τον κύριο Ολαβέρα, αποτελεί μια από τις κυριότερες επιπλοκές του διαβήτου, με προσβολή τόσο του περιφερικού όσο και του αυτόνομου νευρικού συστήματος, και όπως βλέπετε από το σκαρίφημα που υπάρχει στη φωτογραφία αυτή, πράγματι καλύπτει αυτό που λέμε από κεφαλής μέχρι ονείχων. Και εδώ ακριβώς η σημασία την οποία έχει και στην Ελληνική Διαβητολογική Εταιρεία, που έχει βάλει τις κατευθυντήριες οδηγίες που περιγράφει ακριβώς πώς πρέπει να γίνεται η διάγνωση, και φαντάζομαι όλοι εξημών που ακούτε έχετε πάρει τις αντίστοιχες οδηγίες. Όταν λέμε διαβητική νευροπάθεια, αναφερόμεθα σε μια ομάδα νευροπαθητικών συνδρόμων με μεγάλη ετερογένεια, που συχνά επικαλύπτει το ένα το άλλο και συνοδεύουν το ζαχαρόδι διαβήτη. Εδώ βλέπετε μία ταξινόμηση, υπάρχουν διάφορες ταξινομήσεις. Η ταξινόμηση αυτή έχει προταθεί από το Watkins και τον Edmonds, που έχουν δουλέψει στην Αγγλία στο King's College, που είχα και εγώ την ευκαιρία να ασχοληθώ αρκετά. Και βλέπουμε ότι έχουμε τη διάχυτη πολλαπλή νευροπάθεια, που είναι η συμμετρική αισθητικοκινητική νευροπάθεια, που εκφράζει ακριβώς το πρόβλημα της προσβολής των νεύρων, που κοινώς την λέμε περιφερική νευροπάθεια, την νευροπάθεια του αυτονόμου, τις μόνο νευροπάθειες και τις νευροπάθειες αποπίεση, οι οποίες είναι πιο συχνές στο διαβήτη, αλλά δεν είναι ειδικές του διαβήτου. Και σε ό,τι αφορά το σύνδρομο της επώδυνης νευροπάθειας, μπορεί να συνυπάρχει με όλες τις κατηγορίες αυτές. Στη σημερινή εισήγηση θα αναφερθούμε στην περιφερική νευροπάθεια και στην επώδυνη νευροπάθεια. Και λίγα πράγματα για την συχνότητα. Εδώ βλέπετε από μια εργασία η οποία έχει γίνει σε διαβητολογικά ιατρία στο Ηνωμένο Βασίλειο, στην Αγγλία, περίπου 7.500 διαβητικοί τύπου 1 και τύπου 2, και βλέπετε δύο παράγοντες που συνδέονται πάρα πολύ με την εμφάνιση της διαβητικής περιφερικής νευροπάθειας. Το ένα είναι η διάρκεια του διαβήτου, βλέπετε στο πρώτο σκαρίφημα, στον τύπο 1 και στον τύπο 2, και το δεύτερο βλέπετε την ηλικία. Μας έχει ξεφύγει αυτό. Τα μηχανήματά μας είναι πολύ αυτοματοποιημένα. Ναι, χωρίς να πειράξουμε τα αυτοκίνητα.
Από αυτό μπορούμε να πούμε ότι ένα άτομο με διαβήτη τύπου 2 ηλικίας πάνω από 50 χρονών, με διάρκεια διαβήτου 10 χρόνια και πλέον, έχει κάποιο βαθμό περιφερικής νευροπάθειας, μικρό ή μεγάλο, σε ένα ποσοστό 50%. Και εδώ βλέπουμε τις αλλαγές, ακριβώς να δείξω τη σημασία της διάρκειας του διαβήτου, τις αλλαγές στον επιπολασμό της περιφερικής νευροπάθειας στη διάρκεια του χρόνου. Πάνω βλέπετε την κλασική πλέον μελέτη του Βέλγου οφθαλμιάτρου Πυρά, που με αρχικό επιπολασμό με πολύ αδρή εξέταση ήταν 7,5%, μετά από 25 χρόνια έφτασε να έχει τελικό επιπολασμό 50%. Και βλέπετε δύο άλλες ενδεικτικές μελέτες, ανάλογα με την έναρξη του διαβήτου και τη διάρκεια, που φτάνει σε ένα πράγματι πολύ μεγάλο ποσοστό επιπολασμού. Ένα ερώτημα είναι πότε εμφανίζεται. Περιφερική νευροπάθεια είναι όψιμη επιπλοκή. Αλλά έχουν γίνει προσπάθειες για να δουν αν υπάρχει κάποιος ουδός γλυκαιμικός που εμφανίζεται. Εδώ έχει γίνει μία δουλειά σε νοσοκομεία, αλλά και σε πρωτοβάθμια ιατρία, που μελέτησαν άτομα με παθολογική ανοχή στη γλυκόζη και φαίνεται, εκτός από μία εργασία αυτή που βλέπετε στην Ολλανδία, που μόνο κριτήριο με την απουσία χιλίων αντανακλαστικών που υπήρχε υπέρ των ατόμων με παθολογική ανοχή γλυκόζης, τα άλλα δεν προέκυψαν διαφορές, άρα δεν μπορούμε από αυτές, χρειαζόμαστε και άλλες προοπτικές μελέτες στο υλικό αυτό για να βρούμε αν υπάρχει κάποιος γλυκαιμικός οδός, ο οποίος είναι κάτω από τις τιμές που έχουν καθοριστεί για το διαβήτη. Και εδώ θα παρακαλέσω τώρα την κυρία Μαυρογιαννάκη να αναφερθεί λίγο στα κλινικά στοιχεία που αφορούν τη διάγνωση της διαβητικής περιφερικής νευροπάθειας. Νατάσα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα και από εμένα. Είναι λοιπόν μια επιπλοκή που αφορά την πλειοψηφία των διαβητικών. Θεωρείται ότι τουλάχιστον οι μισοί διαβητικοί τύπου 2 άνω των 60 ετών έχουν διαβητική νευροπάθεια, και αυτή χαρακτηρίζεται με την παρουσία συμπτωμάτων αλλά και σημείων περιφερικής νευρικής βλάβης σε ασθενείς διαβητικούς, αφού αποκλειστούν άλλα αίτια. Προσβάλλει κυρίως τα περιφερικά νεύρα συμμετρικά, κυρίως των κάτω άκρων, των άκρων ποδιών με κατανομή κάλτσας, αλλά και των άνω άκρων με κατανομή γαντιού. Είναι κατά κύριο λόγο αισθητικού τύπου. Βέβαια, σε προχωρημένες περιπτώσεις μπορεί να παρουσιαστούν και αδυναμία και μυϊκή ατροφία. Στα πρώιμα στάδια είναι κυρίως ασυμπτωματική, με μόνα ευρήματα, τα αντικειμενικά ευρήματα που προκύπτουν από την κλινική εξέταση, ενώ αργότερα μπορεί οι ασθενείς να παραπονεθούν για αιμωδίες, αίσθημα ψύχους, μυρμικιάσεις κτλ. Τα πόδια λοιπόν αυτών των ασθενών συνήθως είναι ξηρά, έχουν διατεταμένες τις φλέβες της ράχης του ποδιού, και σε αυτό το σημείο διαγνωστικά επιθέματα Neuropath μπορεί να βοηθήσουν με την αλλαγή του χρώματος του χολιοϊκού κοβαλτίου. Έτσι λοιπόν, τοποθετώντας τα στα πόδια του ασθενούς όπως φαίνεται στη διαφάνεια, αλλάζοντας χρώμα, το Neuropath μπορεί να μας κατευθύνει κατά πόσο ο ασθενής έχει ξηρά πόδια ή όχι. Τα άλλα αντικειμενικά ευρήματα που μπορεί να δούμε εμείς κατά την εξέταση του διαβητικού στο ιατρείο είναι σημεία αυξημένης πίεσης σε διάφορα σημεία του πέλματος, λοιπόν, που υπάρχουν αυξημένες πιέσεις. Μπορεί να διαπιστώσουμε υπερκερατώσεις. Τα τενόντια αντανακλαστικά αρχικά μπορεί να είναι ελαττωμένα ή και κατηργημένα αργότερα, και τα πρώτα που επηρεάζονται είναι τα αχίλια. Οι ασθενείς αυτοί δεν έχουν αντίληψη της θερμοκρασίας, δεν έχουν την αίσθηση του θερμού και του ψυχρού, δεν έχουν την αντίληψη του πόνου, και ο ουδός αντίληψης των δονήσεων, η παλαισθησία που λέμε, είναι επηρεασμένη. Θεωρείται ότι οι ασθενείς που έχουν με το βιοθυσιόμετρο πάνω από 25 βολτ αντιλαμβάνονται τις δονήσεις σε εκείνο το επίπεδο, έχουν μια πολύ αυξημένη πιθανότητα, αυξημένο κίνδυνο για να παρουσιάσουν έλκος την επόμενη δεκαετία. Η δε αντίληψη της απτικής πίεσης, έτσι όπως διερευνάται με τα μυοϊνίδια που μπορεί να έχει ο γιατρός,
μπορεί και αυτή όταν είναι αυξημένος ο ουδός να προλέγει για αυξημένο κίνδυνο για άλκος επίσης. Αυτά είναι λοιπόν τα αντικειμενικά ευρήματα που πρέπει να αναζητήσουμε και να βρούμε σε έναν άρρωστο με περιφερική νευροπάθεια. Η διάγνωση λοιπόν βασίζεται τόσο στα συμπτώματα που μπορεί να μας περιγράψει ο ασθενής, όσο και στα κλινικά σημεία που μπορεί να βρούμε εμείς στην αντικειμενική εξέταση και σε δοκιμασίες λειτουργίας των αισθητικών νεύρων, οι οποίες δεν είναι βέβαια απαραίτητες στην καθημερινή πράξη για την διάγνωση. Πρέπει να σημειώσουμε ότι κανένα από τα προηγούμενα συμπτώματα δεν είναι παθογνωμονικό. Ο συνδυασμός δε τουλάχιστον 2 δοκιμασιών μας λέει με μεγάλη ευαισθησία και βάζει τη διάγνωση της περιφερικής νευροπάθειας. Βέβαια, αυτή η διάγνωση είναι διάγνωση εξ αποκλεισμού. Η περιφερική διαβητική νευροπάθεια δεν είναι παθογνωμονική ότι οφείλεται στο διαβήτη ή σε κάποια άλλη νόσο και έτσι λοιπόν πρέπει να αποκλείσουμε όλα τα άλλα πιθανά αίτια περιφερικής νευροπάθειας, όπως είναι η κατάχρηση της αθηλικής αλκοόλης, οι ανεπάρκειες διαφόρων βιταμινών, της B12, ο υποθυροειδισμός, δηλητηρίαση από βαριά μέταλλα, διάφορα αυτοάνωσα νοσήματα όπως ο λύκος κτλ. Αλλά και παρανεοπλασματικά νευρολογικά σύνδρομα που μπορεί να εμφανιστούν τόσο επί νεοπλασίας συμπαγών οργάνων όσο και επί λεμφωμάτων. Εδώ θα ήθελα λίγο να γυρίσουμε σε αυτά τα ενδιαφέροντα που μας είπε η κυρία Μαυρογιαννάκη, 2 παρατηρήσεις, απλώς να δώσω έμφαση, ότι σε ό,τι αφορά αυτό το Neuropant, ουσιαστικά εκμεταλλευόμεθα ότι σε άτομα με περιφερική νευροπάθεια σε ένα μεγάλο ποσοστό υπάρχει και νευροπάθεια του αυτονόμου, ουσιαστικά δηλαδή ακριβώς αυτό που δείχνει είναι η εφίδρωση, η έλλειψη εφίδρωσης και μας δείχνει έμεσα στοιχεία για την περιφερική νευροπάθεια. Σε αυτό έχουν δουλέψει αρκετά Έλληνες συνάδελφοι όπως είναι ο κύριος Τεντολούρης, ο κύριος Παπάνας, ο κύριος Μανές, συγγνώμη αν ξεχνώ κάποιον άλλον, αλλά θα ήθελα να τονίσω 2 πράγματα που τόνισε η κυρία Μαυρογιαννάκη. Το πρώτο, ότι η διάγνωση γίνεται στο ιατρείο, δεν χρειάζονται ιδιαίτερα μηχανήματα, πολύ χρήσιμη είναι η εξέταση με τα μόνο ινίδια και σε ό,τι αφορά πολύπλοκες εξετάσεις όπως είναι και ο ηλεκτροφυσιολογικός έλεγχος, αυτό απαιτείται μόνο σε ειδικές καταστάσεις. Τις περισσότερες φορές, όπως τόνισε η κυρία Μαυρογιαννάκη, η διάγνωση γίνεται σε κλινικό επίπεδο. Και ας έρθουμε τώρα να δούμε λίγο για την θεραπευτική αντιμετώπιση. Να σας θυμίσω λίγο ότι δεν υπάρχει ένας παθογενετικός μηχανισμός για την δημιουργία, αν θέλετε, της διαβητικής νευροπάθειας. Συμμετέχει η μικροαγγειοπάθεια, συμμετέχει η αύξηση ορβιτόλης και φρουκτόζης στα κύτταρα των περιφερικών νεύρων, η μείωση της μυονοσιτόλης, η μείωση της δραστηριότητας της νάτριο-κάλιο ατεπάσης, η μη ενζυμική γλυκοζηλίωση, αυτό που λέμε το Advanced Glycosylate End Products και αυξητικοί παράγοντες. Θα παρατηρήσατε ότι όλοι αυτοί οι παθογενετικοί μηχανισμοί δεν είναι ειδικοί για την νευροπάθεια, αλλά υφίστανται σε όλες τις χρόνιες επιπλοκές, είτε είναι στη μικροαγγειοπάθεια, είτε είναι στα νοσήματα των μεγάλων αγγείων. Βάσει αυτών, μπορεί να δούμε αυτό το σκαρίφημα που έχω κάνει, το μοντέλο παθογένειας, που ξεκινάμε με την υπεργλυκαιμία, έχουμε την ισχαιμία και την μείωση των αυξητικών παραγόντων, μεταβολικές διαταραχές που είναι οδός της πολυόλης, πρωτεϊνική κινάση, τα AGE, η οξυδοτική καταπώνηση που οδηγούν σε δυσλειτουργία του ενδοθηλίου, ισχαιμία, κυταρική δυσλειτουργία και στη συνέχεια έχουμε μείωση της ταχύτητας αγωγής, δηλαδή εμφάνιση περιφερικής νευροπάθειας. Η αντιμετώπιση περιφερικής νευροπάθειας έχει σαν στόχο, είναι πολυκεντρική. Δηλαδή χρειάζεται να κάνουμε καλή γλυκαιμική ρύθμιση, να προλάβουμε απότερες επιπλοκές. Τόνισε η κυρία Μαυρογιαννάκη ότι το κύριο στοιχείο είναι η έλλειψη αισθητικότητας, μπορεί να έχουμε σε προχωρημένες περιπτώσεις και κινητικές διαταραχές και ουσιαστικά κάνουμε και αιτιολογική θεραπεία για την οποία θα πούμε στη συνέχεια. Σε ό,τι αφορά έχουμε να αντιμετωπίσουμε ένα διαβητικό που έχει περιφερική νευροπάθεια. Κάναμε τη διάγνωση όπως ανέφερε η κυρία Μαυρογιαννάκη. Τι στοιχεία έχουμε? Καταρχήν από την μελέτη του πυρά,
Ο Πειρά ήταν, ξέρετε, ένας Βέλγος οφθαλμίατρος, ο οποίος με τα σημερινά δεδομένα δεν ήταν ούτε τυχιοποιημένη μελέτη. Μελέτησε περίπου 4.500 διαβητικούς επί 20 χρόνια και ήταν ο πρώτος που πραγματικά έδειξε ότι αυτοί που εμφανίζουν καλύτερη ρύθμιση, με τα ζάχαρα βέβαια που μετρούσε ο άνθρωπος και ήταν οφθαλμίατρος, στο τέλος της μελέτης είχαν μικρότερο ποσοστό νευροπάθειας. Υπάρχουν μικρές μελέτες που δείξαν συσχέτιση της καλής ρύθμισης με την εμφάνιση της περιφερικής νευροπάθειας και έχουμε πειραματικά δεδομένα ότι η πρόκληση διαβήτου σε πειραματόζωα συνεπάγεται δυσλειτουργία των νεύρων. Εκτός όμως από αυτά τα στοιχεία έχουμε πλέον και τυχιοποιημένες μελέτες. Εάν δούμε στον τύπο 1 έχουμε την DCCT, τη μελέτη της Στοκχόλμης και τη μελέτη του Όσλο, που όλες δείξανε βελτίωση, μείωση αν θέλετε της εμφάνισης περιφερικής νευροπάθειας σε καλά ρυθμισμένους διαβητικούς ή εάν εμφανιστεί έχουμε καθυστέρηση στην πορεία της. Από την DCCT δείξαν ακριβώς αυτό το οποίο σας ανέφερα και μάλιστα μειώθηκε κατά 64% στα 5 χρόνια. Και κυρίως παράγοντας από την DCCT ήταν η μείωση της γλυκοζηλιωμένης. Η μελέτη του Όσλο έδειξε ότι το αποτέλεσμα είναι δοσοεξαρτώμενο, δηλαδή όσο έχουμε γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη τη ρίξουμε περισσότερο, τόσο καλύτερα αποτελέσματα έχουμε. Τι γίνεται όμως στους διαβητικούς τύπου 2. Παραθέτω εδώ 4 μελέτες. Είναι η UKPDS, η μελέτη Kumamoto, η Steno 2 και η μελέτη των βετεράνων. Η μελέτη UKPDS έδειξε βελτίωση. Η μελέτη Kumamoto έδειξε πράγματι βελτίωση. Δύο παρατηρήσεις όμως. Από τη UKPDS από περίπου 3.900 ασθενείς στη διάρκεια 15 ετών είχαμε αποτελέσματα μόνο σε 217 ασθενείς. Η μελέτη Kumamoto ήταν σε Ιάπωνες τύπου 2 που τους βάλαν σε εντατικοποιημένο σχήμα ινσουλινοθεραπείας αλλά και αυτορύθμισης. Δυστυχώς είχαν χρησιμοποιήσει σαν κριτήριο το σύνδρομο Καρπιαίου-Σολίνα που όπως σας τόνισα στην αρχή αυτό είναι πιο συχνό στους διαβητικούς, δεν είναι όμως ειδική επιπλοκή. Η Steno 2 και η μελέτη των βετεράνων που ήταν κατά βήματα εντατικοποίηση της θεραπείας δεν έδειξε βελτίωση και αυτό που οφείλεται ακριβώς στην ετερογένεια που υπάρχει στα άτομα με διαβήτη τύπου 2. Άρα δεν μπορούμε να πούμε ότι η γλυκαιμική ρύθμιση δεν βοηθά, απλώς τα αποτελέσματα από τις στοιχειοποιημένες αυτές μελέτες είναι λίγο αλληλοσυγκρόμενα. Απ' την άλλη πλευρά όμως έχουμε ένα μοντέλο γλυκαιμικής ρύθμισης που είναι το καλύτερο. Ποιο είναι? Είναι η μεταμόσχευση παγκρέατος. Και εδώ βλέπουμε σε σειρές που δείξανε ότι πράγματι έχουμε μία βελτίωση στην περιφερική νευροπάθεια. Και εδώ θα ήθελα να παρατηρήσετε το εξής. Δεν είναι περσέ μεταμοσχεύσεις παγκρέατος, αλλά ήταν μεταμοσχεύσεις σε ασθενείς που ήταν σε τελικό στάδιο νεφρικής ανεπάρκειας, κάναν μεταμόσχευση νεφρού και ταυτόχρονα και μεταμόσχευση παγκρέατος. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι τα άτομα αυτά είχαν βαριά μικροαγγειοπάθεια, αμφιβληστροειδοπάθεια, περιφερική αγγειοπάθεια και βαριάς μορφής περιφερική νευροπάθεια. Το ενδιαφέρον από τη μελέτη αυτή, από τις μελέτες αυτές είναι αυτό που σας δείχνω τώρα, ότι η βελτίωση με τον πολύ καλό μεταβολικό έλεγχο γλυκαιμικό ήταν μεγαλύτερη στα άτομα που στην αρχική μέτρηση είχαν μέτριο βαθμού βλάβες των νεύρων. Και εδώ κρίσιμο διάστημα ευγλυκαιμίας ήταν πάνω από 2 χρόνια. Δηλαδή μην περιμένουμε μετά από 3 μήνες ή 6 μήνες καλού μεταβολικού ελέγχου τα πράγματα να είναι καλά. Η σεπήρωση αυτών των οποίων λέω, δημοσιεύθηκε μια πολύ ωραία εργασία από το Μιλάνο, που εκεί ασχολούνται πάρα πολύ με τις μεταμοσχεύσεις νησιδίων, που δείξαν βελτίωση νευροφυσιολογικών παραμέτρων μετά τα 2 πρώτα χρόνια, με μέγιστη βελτίωση στα 4 χρόνια. Και μάλιστα από βιοψίες δέρματος δείξαν μία μείωση στην έκφραση των AGE, είναι αυτά που σας είπα προϊόντα μη ενζυμικής γλυκοζηλίωσης, αλλά και στους υποδοχείς τους στο χρόνο των 4 ετών. Τώρα μέτρα πέραν του γλυκαιμικού ελέγχου είναι ακριβώς βάση των αιτιολογικών, αν θέλετε,
παραγόντων που ενοχοποιούνται για την εμφάνιση, όλα αυτά τα οποία βλέπετε εδώ, και αναλυτικά να πούμε ότι η αναστολή στις αναγωγάσεις της αλδόζης, που αυτή τη στιγμή στο εμπόριο είναι μόνο στην Ιαπωνία, που δείξαν πράγματι καλά αποτελέσματα με την επαλρεστάτη. Φαίνεται ότι οι αναγωγές της αλδόζης, τις αναγωγάσεις της αλδόζης, απαιτούν δόσεις που αναστέλουν σε πολύ μεγάλο ποσοστό την ενδοκυτάρια συσσόρευση ορβιτόλη στο νευρικό ιστό, ενώ φαίνεται ότι η περιγραφή πολυμορφισμών στο γονίδιο της αναγωγάσης της αλδόζης, δηλαδή οι συγκεκριμένοι ασθενείς, βοηθούνται καλύτερα από τα φάρμακα αυτά. Υπάρχουν δύο αντιοξυδοτικοί παράγοντες, το α-λιποϊκό οξύ και το γ-λινολενικό οξύ, που πράγματι με την έννοια ότι το οξυδοτικό στρες, η οξυδητική καταπώνηση, δουλεύει σαν μεταβολικό μονοπάτι στη δημιουργία της περιφερικής νευροπάθειας, οι παράγοντες όμως αυτοί από τις μελέτες που έγιναν, που ήταν μικρής διάρκειας, δεν έδειξαν καλά αποτελέσματα. Και σε ό,τι αφορά τις αναστολής του μετατρεπτικού ενζύμου της αγκιοτασίνης, δηλαδή τα φάρμακα που δίνουμε για την υπέρταση, έχουμε δύο μελέτες, λυσινοπρίλη και τράντολαπρίλη, όχι τυχαίες, με πλασίμπο βέβαια, που δείξαν βελτίωση σε λειτουργικό επίπεδο και όχι σε δομικό, πιθανολογούν ότι έχει σχέση με την αναστολή του σχηματισμού της αγκιοτασίνης 2 που δρά αγκιοσυσπαστικά και μειώνουν τη διάσπαση της βραδικινίνης. Έχουν δοκιμαστεί βέβαια και άλλοι παράγοντες, εδώ ίσως θα αναφερθώ μόνο στη φιμπράτη από τη μελέτη Field, αλλά και άλλα πειραματικά σε πειραματικό επίπεδο, όπως ήταν το σεπεπτίδιο, όπως ήταν ο ανασυνδυασμένο ανθρώπινο ανάλογο του αυξητικού παράγοντα και όπως ήταν η αναστολή της πρωτεϊνικής κοινάσης. Σε όλες τις περιπτώσεις θα πρέπει να κάνουμε την έγκαιρη διάγνωση, προσπάθεια για πολύ καλή εννωρίς και διαχρονικά καλή ρύθμιση του διαβήτου, να κατανοήσει ο ασθενής την παράμετρο της ελαττωμένης αισθητικότητας. Πολλές φορές ξέρετε και ο γιατρός αλλά και ο ασθενής και το περιβάλλον του ασθενούς, όταν δεν πονάει λέει δεν έχει τίποτα, αλλά η ελαττωμένη αισθητικότητα είναι πρόβλημα. Τα κατάλληλα υποδήματα, η περιποίηση των ποδιών και η εκπαίδευση του διαβητικού αλλά και της οικογένειάς της. Και ας έρθουμε τώρα στην επώδυνη νευροπάθεια, αλλά πριν θα ήθελα ένα σχόλιο από την κυρία Μαυρογιαννάκη και στη συνέχεια να συνεχίσει με την επώδυνη νευροπάθεια. Νατάσα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και ερωτήσεις σε αυτό το σημείο. Η ουσία είναι ότι πρέπει ο κλινικός γιατρός που βλέπει διαβητικούς στο ιατρείο πάντα να αναζητά την στοιχεία όσον αφορά την περιφερική νευροπάθεια, την ελαττωμένη αισθητικότητα σε όλα τα επίπεδα στον ασθενή του και να τον ευαισθητοποιεί, έτσι ώστε να αποφεύγονται τραυματισμοί, εγκάβματα, προβλήματα που προκύπτουν όταν κανείς δεν έχει την αίσθηση του θερμού και βάλει τα πόδια του στο τζάκι, μπορεί να κάνει ένα μικρό έγκαυμα, να μην το καταλάβει και να πάει με τα προβλήματα του διαβητικού ποδιού που νομίζω είχε αναφερθεί ο κ. Στεντολούρης σε προηγούμενο μάθημα, έτσι δεν είναι, ναι. Νομίζω, να κατανοήσει ότι δεν έχει την αίσθηση του πόνου τόσο ανεπτυγμένη και έτσι λοιπόν μπορεί να τραυματιστεί αν δεν προσέχει τα πόδια του, να πατήσει ένα καρφί και να μην το καταλάβει και να πάει καθυστερημένα στο γιατρό του αναζητώντας λύσεις σε προβλήματα δύσκολα επιλύσιμα και μερικώς επιλύσιμα, όπως είναι τα προβλήματα του διαβητικού ποδιού σε αυτούς τους αρρώστους. Επομένως, πρέπει να μας μείνει στο μυαλό ότι τα αντικειμενικά ευρήματα πολλές φορές υπάρχουν ήδη πριν τα κλινικά συμπτώματα και πρέπει να τα αναζητούμε και να ευαισθητοποιούμε τους διαβητικούς μας. Να συνεχίσουμε, εκτός αν θέλεις να θέλετε. κάποια ερώτηση, γιατί θα πάμε μετά στην επώδυνη νευροπάθεια. Αν θέλει κανένας ερώτηση από το κρατήριο, να ρωτήσω εγώ κάτι. Τόνισες βέβαια ότι αυτό είναι μια όψιμη διαταραχή. Είναι συχνό να εμφανίζεται η νευροπάθεια πρώιμα και αυτή να θέτει τη διάγνωση του διαβήτη? Πολύ σωστή ερώτηση. Δεν έχω ένα slide που ακριβώς είχε γίνει στο Archives of Internal Medicine που έδειξε την εμφάνιση με την κλινική διάγνωση διαβήτου, και αυτό συμβαίνει κυρίως σε ηλικιωμένα άτομα, αλλά δεν είναι ότι αποτελεί την εξαίρεση, δηλαδή κάναμε τη διάγνωση περιφερικής νευροπάθειας
με την έναρξη του διαβήτου σημαίνει ότι ο διαβήτης είχε διαλάθει η διάγνωση για αρκετά χρόνια. Όπως αυτό μπορούσε να συμβεί και για τα μάτια. Άρα αποτελεί όψιμη επιπλοκή, μερικές φορές όμως σε ηλικιωμένα άτομα είναι παρούσα με την εμφάνιση του διαβήτου που οφείλεται σε διαγνωσμένη διάγνωση του διαβήτου. Δηλαδή για κάποια χρόνια δεν είχε γίνει διάγνωση. Και να ρωτήσω κάτι για το Neuropad. Τόνισες βέβαια ότι χρειάζονται 2 παθολογικά ευρήματα για να θέσει κανείς τη διάγνωση. Το Neuropad είναι φτηνό, δηλαδή μπορεί ο γενικός γιατρός, ο παθολόγος που δεν έχει σχέση με το διαβήτη να το χρησιμοποιήσει αν έχει την υποψία ότι ο άρρωστος του έχει διαβήτη, να το χρησιμοποιήσει στο ιατρείο του για να θέσει τη διάγνωση πρώιμα, ώστε να μην... Πρακτικά έχει τόσους άλλους τρόπους έτσι και αλλιώς και την ξηρότητα του δέρματος μπορεί να τη δει και κλινικά, δεν χρειάζεται οπωσδήποτε το Neuropad, για να μην περάσει ότι όποιος δεν έχει ένα Neuropad στο ιατρείο του δεν μπορεί να διαγνώσει την περιφερική νευροπάθεια. Έχει τόσους άλλους τρόπους και τόσα κλινικά σημεία που μπορεί και χωρίς αυτό. Βοηθάει μεν, ναι. Αλλά μέχρι εκεί. Αλλά τονίζω ότι είναι απαραίτητο κάθε γιατρός να εξετάζει τα πόδια. Αλλά δεν σημαίνει ότι όποιος δεν έχει Neuropad στο ιατρείο του δεν μπορεί να διαγνώσει. Να συμπληρώσω λίγο, Αντώνη, σε αυτά που είπε και η κυρία Μαυρογιαννάκη, ότι αυτή τη στιγμή ούτε στις κατευθυντήριες οδηγίες της Αμερικανικής Διαβητολογικής Εταιρείας δεν έχει περάσει ότι είναι υποχρεωτικό. Εκείνο που χρειάζεται είναι η κλινική εξέταση και μάλιστα η εξέταση με τα μονοϊνίδια, τα οποία είναι απλούστατα και αποτελούν ένα προγνωστικό δείκτη για την εμφάνιση έλκους. Δεν αποτελεί, μην επικεντρώσουμε δηλαδή. Η επικέντρωση πρέπει να γίνει, όπως σωστά τονίσατε, κλινική εξέταση, επισκόπηση, ψηλάφιση, όλα που αφορούν, και βεβαίως ξεχάσαμε να πούμε και είναι σημαντικό ότι δεν βλέπουμε μόνο την νευροπάθεια, αλλά κάνουμε και εξέταση των αγκίων. Σημαντικό, για να τα κάνουμε όμως αυτά πρέπει ο ασθενής να βγάλει τα παπούτσια και τις κάλτσες και να δούμε και το παπούτσια πώς είναι και οι κάλτσες αν είναι σωστές. Το κυριότερο λοιπόν είναι η εξέταση και το κύριο σημείο είναι η εξέταση με το σφυράκι, η εξέταση με το διαπασόν και η εξέταση με τα μονοϊνίδια. Αυτές είναι οι κύριες που αφορούν βέβαια και τις κατευθυντήριες οδηγίες της Ελληνικής Διαβητολογικής Εταιρείας. Να κάνουμε τελευταία ερώτηση, μόνο από εδώ το θέμα. Όταν ένα άτομο με διαβήτη έχει διαγνωστεί με νευροπάθεια, είτε νευροπάθεια, υπάρχει ένας ειδικός τρόπος με τον οποίο πρέπει να αγοράζει ή να διαλέγει παπούτσια? Αυτά που ισχύουν αυτή τη στιγμή, γιατί όπως ξέρετε αυτά μπορεί να αλλάξουν, χρειάζεται παπούτσια τα οποία πρέπει να είναι στο σωστό μέγεθος και υπάρχει εργασία από την Ολλανδία, από γενικούς γιατρούς, που σε ένα ποσοστό 30% οι διαβητικοί δεν είχαν το σωστό μέγεθος. Άρα χρειάζεται σωστό παπούτσι. Να μην φοράει στενά παπούτσια. Ακριβώς, το μέγεθος που χρειάζεται, κάλτσες χωρίς ραφές και από εκεί και πέρα και ο ΙΟΠΗ, μια και είμαστε τώρα όλα τα ταμεία στον ΙΟΠΗ, όταν διαγνωστεί νευροπάθεια ή ακόμα και έλκος, μια επιπλοκή, υπάρχει δυνατότητα από τα ειδικά διαβητολογικά ιατρεία και κέντρα να συνταγογραφούνται ειδικά υποδήματα, φαντάζομαι τα έχει πει και ο κύριος Τεντολούρης αυτό, αλλά μερικές φορές αφού κάνουμε και μελέτη των πιέσεων, των ανομάλων πιέσεων που φορτίζεται, να γίνει μια αποφόρτιση στα επώδυνα, στα σημεία αυτά, τα οποία είναι σημεία που μπορεί να δημιουργήσουν έλκεια. Άρα σημαίνει σωστό παπούτσι, αυτό που τόνισε η κυρία Μαυρογιαννάκη, και σωστός πολλές φορές η πάτη που να είναι, ώστε να απορροφούν, αν θέλετε, τις ανώμαλες πιέσεις, διότι εκεί είναι το πρόβλημα και δημιουργείται τυλώδη, ιστός, έλκη κλπ. Να προχωρήσουμε νομίζω στην επώδυνη νευροπάθεια. Και λέγοντας επώδυνη νευροπάθεια εννοούμε την εμφάνιση πόνου στα πόδια των διαβητικών ασθενών λόγω της λειτουργίας του νευρικού συστήματος. Κατά ανάγκη δεν χρειάζεται ο διαβητικός να έχει και άλλες επιπλοκές. Μπορεί να εμφανιστεί σε άτομα που έχουν ήδη περιφερική νευροπάθεια αλλά και όχι και εμφανίζεται συχνότερα στους άνδρες. Μπορεί να εμφανιστεί οποτεδήποτε στην πορεία του διαβήτη
Και βέβαια καλό είναι να ξέρουμε ότι ακολουθεί μία πορεία με μία σχετικά οξία έναρξη, αλλά οπωσδήποτε αποκαθίσταται μετά από μερικούς μήνες, 6, 8, 12, 12, 18, έχει ημερομηνία λήξης. Τα χαρακτηριστικά είναι ο πόνος και στα δύο πόδια, η αϊπνία. Πολλές φορές αυτοί οι άρρωστοι, επειδή ο πόνος εμφανίζεται κυρίως τη νύχτα, δεν μπορούν να κοιμηθούν, φτάνουν σε σημεία κατάθλιψης. Αυτό συνδυάζεται με απώλεια βάρους κτλ. Ο πόνος λοιπόν μπορεί να είναι ιδιαίτερα βασανιστικός, όπως ο πόνος της νευραλγίας του τριδήμου, η μεθερπιτική νευραλγία, βασανιστικός για τον άρρωστο, η έντασή του ποικίλει από ασθενή σε ασθενή, είναι διαλείπων, υπάρχουν μερικά μεσοδιαστήματα που δεν εμφανίζεται αλλά και άλλα με έντονο πόνο. Να σημειώσουμε ότι επιδεινώνεται το βράδυ με την κατάκληση και ανακουφίζεται με το περπάτημα και αυτά είναι στοιχεία που τον διαφοροποιούν από τον πόνο της διαλείπους ασχολότητας, της ισχαιμίας των κάτω άκρων. Ο πόνος αυτός μπορεί να είναι καυστικός, διεξυφιστικός, ο ασθενής έχει δυσανεξία στα σκεπάσματα, δεν ανέχεται ούτε σεντόνι, μπορεί να έχει αιμωδίες, δυσαισθησίες, μπορεί να έχει μια αυξημένη ευαισθησία στα αλγινά ερεθίσματα, μπορεί να αντιλαμβάνεται ένα ερέθισμα μη αλγινό ως επώδυνο και έχει διερευνηθεί σε διάφορες μελέτες ποιοι είναι οι παράγοντες εκείνοι που συμβάλλουν στην εμφάνιση της επώδυνης νευροπάθειας. Φαίνεται λοιπόν ότι η διάρκεια του διαβήτη, ο βαθμός υπεργλυκαιμίας, η υπέρταση, το κάπνισμα, η δυσλιπιδεμία είναι παράγοντες που έχουν διαπιστωθεί σε ορισμένες μελέτες ότι είναι παράγοντες κινδύνου εμφάνισης επώδυνης νευροπάθειας. Η διάγνωσή της βασίζεται και εδώ τόσο στο ιστορικό όσο και στη φυσική εξέταση και να σημειώσω επίσης πάλι ότι κανένα σύμπτωμα ή σημείο από μόνο του δεν είναι παθογνωμονικό. Είναι και αυτή μια διάγνωση εξ αποκλεισμού. Πρέπει να αποκλείσουμε όλες τις άλλες δυνατές καταστάσεις που μπορούν να οδηγήσουν σε επώδυνη νευροπάθεια, όπως είναι ο αλκοολισμός, διάφορες άλλες νευροπάθειες που σχετίζονται με ανεπάρκεια βιταμινών, με διήθηση ενός νεύρου από ένα όγκο, με την μεθερπιτική νευραλγία, με την οξία ή χρόνια φλεγμονώδη από μυελινοτική πολυριζονευροπάθεια, με όλες αυτές τις άλλες καταστάσεις που και ένας μη διαβητικός αλλά και ένας διαβητικός μπορεί τελικά να έχει. Οι διαβητικοί δεν παθαίνουν μόνο διαβητική επώδυνη νευροπάθεια, δικαιούνται και όλες τις άλλες αιτίες να αποκτήσουν κάποια στιγμή. Ερχόμαστε στην αντιμετώπιση. Καταρχήν το κύριο στοιχείο είναι η ρύθμιση του διαβήτου με την έννοια ότι αποτελεί ένδειξη για εντατικοποιημένη θεραπεία, να έχουμε δηλαδή το μέγιστο αποτέλεσμα. Η ινσουλίνη περσέ δεν σημαίνει ότι πρέπει να βάλουμε τον άρρωστο στην ινσουλίνη, αν όμως χρειάζεται ινσουλίνη για να ρυθμίσουμε το διαβήτη θα βάλουμε. Εάν ο άρρωστος ρυθμίζεται με χάπια πολύ καλά, θα αφήσουμε χάπια. Αυτό που τόνισε η κυρία Μαυρογιαννάκη είναι η ψυχολογική υποστήριξη, με την έννοια και τίποτα να μην κάνουμε, μετά από 12 μέχρι 18 μήνες, μια ωραία πρωία θα φύγει ο πόνος. Η αναλγητική αγωγή θα ξεκινήσουμε με κοινά αναλγητικά, από εκεί και πέρα θα δούμε με λεπτομέρειες τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Έχουν χορηγηθεί εκλεκτικής αναστολής επαναπρόσληψης της σερωτονίνης ή και της νοραδρεναλίνης που δρούν διπλώς. Το πρώτο είναι βελτιώνουν τις εκδηλώσεις κατάθλιψης και άγχους, αλλά και σε άτομα που δεν έχουν εικόνα κατάθλιψης δρούν στον οδό του πόνο με αποτέλεσμα με κοινά αναλγητικά, παραδείγματος χάρη παρακεταμόλη, μπορούμε να δουλέψουμε καλύτερα. Από τα φάρμακα αυτά ουσιαστικά είναι δύο φάρμακα, η ντουλοξετίνη, το Συμπάλτα και η βέμβαλαφλαξίνη, το Εφεξόρ, αλλά που έχουν μελέτες, αλλά μόνο η ντουλοξετίνη έχει ένδειξη για επώδυνη νευροπάθεια, άρα μιλάμε πλέον μόνο για την ντουλοξετίνη, που συνήθως ξεκινάμε με 60 mg σε εφάπαξ χορήγηση, τις περισσότερες φορές είναι επαρκής και φτάνουμε σε μία μέγιστη δόση μέχρι 120 mg. Μειώνεται το άλγος συνήθως μετά από την πρώτη εβδομάδα, να θυμηθούμε ότι την πρώτη εβδομάδα μπορεί να έχουμε και ναυτία.
Η Pregabalin είναι το γνωστό Lyrica, είναι ένας α2 δέλτα υποκαταστάτης με αναλγητική και αντιεπιληπτική δράση. Ως αντιεπιληπτικό είναι μετριότατο, οι νευρολόγοι το χρησιμοποιούν σαν εναλλακτικό από τα κύρια αντιεπιληπτικά που έχουν, αλλά εμείς εκμεταλλευόμαστε την αποτελεσματική του δράση στον πόνο. Βλέπετε τις δοσολογίες που ξεκινούμε, συνήθως με 2 των 75 μιλιγκράμμ. Στις περισσότερες περιπτώσεις έχουμε καλά αποτελέσματα. Βελτίωση αναμένουμε σε μία εβδομάδα και εδώ στην αρχή μπορεί να έχουμε ζάλι και υπνηλία. Και εδώ βλέπετε κάποιες κλινικές μελέτες από τη χορήγηση της Pregabalin. Πρόσφατα δημοσιεύτηκε στο Diabetes Care μια πολυκεντρική μελέτη, η Combo Diabetes Neuropathy, είχαμε την ευκαιρία και εμείς να συμμετάσχουμε σε αυτήν, με ερώτημα εάν ο συνδυασμός ντουλοξετίνη σε Pregabalin σε μεσαίες δόσεις υπερέχει της μονοθεραπείας στη μέγιστη δόση των πιο πάνω φαρμάκων. Το συμπέρασμα ήταν δεν υπήρχαν στατιστικά σημαντικές διαφορές. Παρόλα αυτά, επειδή το φάσμα της επώδυνης νευροπάθειας ξεκινάει από ελαφρές μορφές, φτάνουμε μέτριες μέχρι πολύ σοβαρές, μπορούμε στην αρχή σε μικρές δόσεις να κάνουμε συγχορήγηση έτσι ώστε να αποφεύγουμε τις ανεπιθύμητες ενέργειες. Και βέβαια σε όλες τις περιπτώσεις μην ξεχνάμε ότι έχουμε έναν διαβητικό ασθενή, που ο διαβητικός ασθενής δεν έχει μόνο την περιφερική νευροπάθεια, ενδεχομένως να έχει και άλλες χρόνιες επιπλοκές, σε μεγάλο ποσοστό έχει υπέρταση και δυσλιπιδεμία, ενδεχομένως δυστυχώς να καπνίζει, άρα δεν πρέπει να επικεντρωθούμε μόνο στο θέμα της περιφερικής νευροπάθειας, αλλά να κάνουμε αυτό που λέμε ολιστική προσέγγιση σε όλο το διαβήτη, σε όλες τις επιπλοκές και ενδεχομένως σε όλες τις συνοσυρότητες. Νομίζω, κύριε Λαβέρα, Αντώνη, ότι έχουμε τελειώσει. Δεν ξέρω αν η κυρία Μαυρογιαννάκη θέλει κάτι να προσθέσει ή να περιμένουμε ερωτήσεις και σχόλια από τους συναδέλφους. Νατάσα, θέλεις κάτι να... Δεν νομίζω, τα είπατε λεπτομερώς. Σημαντική είναι η ψυχολογική υποστήριξη του αρρώστου. Πολλές φορές βέβαια επειδή ο πόνος αυτός είναι έντονα ταλαιπωρεί τον ασθενή, μπορεί να φτάσουν αυτοί οι άρρωστοι σε ιατρία πόνου, μπορεί να χρειαστούν ισχυρά παυσίπονα, αλλά το ευχάριστο είναι ότι έχει ημερομηνία λήξης αυτή η ιστορία. Να ρωτήσω, η Pregabalin έχει μελέτες που δείχνουν ότι βοηθάει? Δεν θυμάμαι, είχα δει νομίζω στο Medscape, το οποίο βέβαια εντάξει, δεν είναι και ό,τι καλύτερο, ότι δεν έχει και την αποτελεσματικότητα που θα περιμέναμε. Κάνω λάθος? Όχι. Έχουμε μελέτες και εδώ ίσως υπάρχει μία μικρή διαφορά. Ευρωπαϊκές δημοσιεύσεις είναι υπέρ της ντουλοξετίνης. Οι Αμερικανοί πλέον θεωρούν ότι είναι πιο ισχυρή η Pregabalin, αλλά επαναλαμβάνω ότι βοηθάει πάρα πολύ. Έχουμε αρκετές μελέτες και για τη ΜΕΝ και για τη ΔΕ και ευτυχώς που έχουμε αυτά τα όπλα μαζί με την ψυχολογική υποστήριξη και τον γαλλογλυκαιμικό έλεγχο, διότι μπορεί πλειονότητα των ασθενών και με συγχορήγηση κοινών αναλγητικών πριν φτάσουμε σε βαριά αναλγητικά, διότι πολλοί φτάνουν σε επίπεδο μορφίνης. Και εδώ θα ήθελα να τονίσω αυτό που τόνισε η κυρία Μαυρογιαννάκη, δεν πρέπει τη ελαφρά καρδία να ξεκινούμε με βαριά αναλγητικά τύπου κοδεΐνης και μορφίνης, αυτά είναι μόνο στο τέλος και σε ειδικά ιατρία, διότι ακριβώς βάζουμε σε έναν, και τα βλέπουμε αυτά στα νοσοκομεία, δηλαδή έρχονται ασθενείς οι οποίοι παίρνουν του κόσμου τα φάρμακα τα αναλγητικά και στη συνέχεια προσπαθούμε να οπισθοχωρήσουμε, να ξεκινήσουμε με πιο απλά μέτρα. Βοηθούν και τα δύο και έχουμε πολλές μελέτες. Και βεβαίως και τα δύο φάρμακα αυτά, και η Pregabalin και η ντουλοξετίνη, έχουν ένδειξη για τα επώδυνα αυτά, για αυτό που συζητάμε αυτή τη στιγμή, για την επώδυνη νευροπάθεια. Μία διευκρίνηση. Τα φάρμακα αυτά είναι για την επώδυνη διαβητική νευροπάθεια. Δεν είναι για την αντιμετώπιση της περιφερικής νευροπάθειας που δεν έχει πόνο. Αυτό θα ήθελα να τονίσω, διότι είναι σημαντικό. Δεν σημαίνει ότι θα κάνουμε σε έναν τη διάγνωση περιφερικής νευροπάθειας που έχει έλλειψη αισθητικότητας και θα του δώσουμε ντουλοξετίνη ή Pregabalin για να του θεραπεύσουμε την νευροπάθεια. Είναι καθαρά για το επώδυνο στοιχείο. Ήταν πολύ σημαντικό αυτό που ρώτησε Αντώνη και νομίζω χρειαζόταν η διευκρίνηση.
Νομίζω ότι αυτό που πρέπει να μείνει στο τέλος είναι ότι είναι μια συχνή επιλογή, ότι πρέπει να ελέγχουμε τα πόδια αλλά και για την αυτόνομη νευροπάθεια και για την περιφερική πόδια νευροπάθεια. Νευροπάθεια του αυτονόμου. Το αυτονόμου. Διότι έχω την εντύπωση ότι πολλές φορές ο άρρωστος πονάει και δεν το λέει για συνήθεια και λέει δεν αφορά το γιατρό. Πρέπει να το ρωτάμε τον άρρωστο αν πονάει και να ψάχνουμε να τη βρούμε. Γιατί είναι μια δύσκολη και μια τραγική ίσως επιλογή. Να αλλάζει, να μειώνει τόσο πολύ την ποιότητα της ζωής του αρρώστου και νομίζω είναι υποχρέωσή μας να ρωτάμε τον άρρωστο αν έχει Αντώνη, στην επώδυνη νευροπάθεια ο άρρωστος θα έρθει και θα προβάλλει το θέμα του πόνου. Το πρόβλημα είναι στην περιφερική νευροπάθεια με την έλλειψη αισθητικότητας, που εκεί πρέπει να το ρωτήσει ο γιατρός και να καταλάβει ότι ακριβώς ότι δεν πονάει στο σκέλος της συμμετρικής αισθητικής νευροπάθειας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βλέπουμε στην καθημερινή πράξη να χάνονται πόδια και είναι πραγματικά λυπηρό, διότι τα άτομα με περιφερική νευροπάθεια χωρίς περιφερική αγκιοπάθεια, λόγω λειτουργικής συμπαθεκτομής, όχι μόνο έχουν καλή αιματική ροή, έχουν παραπάνω αιματική ροή και είναι κρίμα τα άτομα αυτά να χάνουν τα μέλη τους, είτε σε μικρό είτε σε μεγάλο ακροτηριασμό, διότι ακριβώς διέλαθε της προσοχής του ιδίου και της οικογένειας, αλλά και των λειτουργών υγείας. Για να ρωτήσω κάτι τελευταίο, η επίπτωση των ακροτηριασμένων ποδιών έχει μειωθεί, δηλαδή υπάρχει καλύτερη αντιμετώπιση, καλύτερη διάγνωση, πρώιμη διάγνωση ή συνεχίζει αυξανόμενη? Κοίταξε να δεις, θα σου απαντήσω η αίσθηση. Αποτελέσματα δεν έχω, διότι όπως αντιλαμβάνεστε πολλές φορές τα άτομα με το διαβητικό πόδι, νομίζω αυτά θα τα συζήτησε ο κύριος Τεντουλούρης πιο διεξοδικά, δεν έρχονται μόνο στους γιατρούς που ασχολούνται με το διαβήτη. Μπορεί να πάνε στον ορθοπαιδικό, στον νευρολόγο, δηλαδή διασπείρονται αν θέλεις. Για τους ακροτηριασμούς, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, έχει μειωθεί, αλλά επαναλαμβάνω είναι αίσθηση, δεν έχω δηλαδή δεδομένα, αίσθηση ότι τουλάχιστον στα μεγάλα νοσοκομεία έχει μειωθεί το ποσοστό των ακροτηριασμών. Επαναλαμβάνω όμως, δεν είναι τεκμηριωμένα στοιχεία που μπορώ να σας τα πω αυτά. Μετά θα θέλεις να προσθέσεις τίποτα, πριν κλείσουμε, δεν βλέπω καμία ερώτηση. Να πούμε ότι μπορώ να σηκώσουν χέρι. Βεβαίως, όχι. Όποιος θέλει, αν θέλετε μπορείτε να σηκώσετε το χέρι σας να κάνετε μια ερώτηση, δεν είναι ανάγκη να την κάνετε. Να γίνει γραφτά, μπορεί να γίνει, να μιλήσουμε. Ποιος είναι? Αντώνιος Μάντης. Ήθελα να ρωτήσω, είναι νευροπάθεια. Διαβάσατε Διαβάσατε τη δυνατά. Καλησπέρα σας. Να ρωτήσω αν η νευροπάθεια έχει περισσότερο σχέση με Ναι, συνδέεται με την Ναι. αύξηση της γλυκοζηλιωμένης, όπως φαίνεται ότι συνδέεται. Η ερώτηση είναι για να τους πούμε και στους άλλους. Ο συνάδελφος ο κύριος Αντώνης Μάντιτς ρωτάει εάν στην πορεία της νευροπάθειας για την εμφάνιση και την εξελικτική πορεία έχει σχέση περισσότερο η διάρκεια του διαβήτου ή ο γλυκαιμικός έλεγχος. Νατάσα. Έχουν σχέση και τα δύο. Το πόσο είναι δευτερεύον. Η ουσία είναι ότι και με την, όσο αυξάνεται η διάρκεια του διαβήτη, αυξάνονται και οι πιθανότητες να παρουσιάσει κάποιος, αλλά και όσο αυξάνεται η γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη. Αναφέρθηκε αυτό προηγουμένως. Θα ήθελα να προσθέσω ότι έχει σχέση όχι μόνο με τη γλυκοζηλιωμένη και με το βαθμό της υπεργλυκαιμίας αυτής καθεαυτής, αλλά μελέτες το συνδέουν και με τις διακυμάνσεις της γλυκόζης. Όσο πιο μεγάλες διακυμάνσεις μέσα στο 24ωρο έχει κανείς, δηλαδή πάει από πολύ χαμηλά σε πολύ ψηλά ζάχαρα και τα ανάποδα, και αυτό συνδέεται με την εμφάνιση περιφερικής νευροπάθειας. Ευχαριστούμε την κυρία Μάντη για την ερώτηση. Μήπως υπάρχει άλλη ερώτηση ή γραπτή ή να σηκώσετε το χέρι σας? Δεν βλέπω. Λοιπόν, τελειώνοντας λοιπόν να ευχαριστήσω τον κύριο Μιγδάλη και την Νατάσα για την πολύ ωραία παρουσίαση που κάνετε, κάτι πολύ απλό και νομίζω ότι είναι μια επιλογή που περισσότεροι δεν την κυνηγάμε. Το άλλο το κάναμε εύκολα, στέλναμε το άλλο στον οφθαλμίατρο ή στον νεφρολόγο, αλλά την νευροπάθεια νομίζω πρέπει να την διαγνώσουμε ο ίδιος. Πρέπει να βγάζουμε κάλτσες. Ναι. Και αυτό πρέπει να γίνεται τουλάχιστον μια φορά το χρόνο, αν δεν έχει θεραπεία. Και πιο συχνά, αν δεν έχει συμπτώματα. Και πιο συχνά, βέβαια, αν υπάρχουν συμπτώματα ήδη. Είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, να θυμίσω ότι το επόμενο μάθημα θα γίνει στις 4 του Δεκέμβρη και το θέμα είναι υπέρταση και νεφροπάθεια. Λοιπόν, θα σας περιμένω 8 μέχρι τότε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο μελητές. Ευχαριστώ πολύ.
Κύριος Λαβέρας μιλάει.